Όταν ρωτήθηκε ο Αρίστιπος τι παραπάνω έχουν οι φιλόσοφοι, είπε «Αν καταργηθούν όλοι οι νόμοι, θα ζούμε με τον όμοιο τρόπο». Όμοιο δεν σημαίνει ίδιο. Ποια είναι η διαφορά ανάμεσα σε μια φιλοσοφική πολιτεία και μια οποιαδήποτε άλλη μορφή διακυβέρνησης? Όταν λέμε πολιτεία, δεν έχει να κάνει με αυτό που λέμε σύγχρονο κράτος, όπως το γνωρίζουμε σήμερα. Η φιλοσοφική πολιτεία θα αναγνωρίζει εις βάθος το εξής. Πού αρχίζει η ελευθερία του ενός και πού τελειώνει. Και ποια είναι τα όρια της ελευθερίας μεταξύ των ανθρώπων. Ο Αρίστιπος, ο οποίος ήταν ο ιδρυτής της Κυρηναϊκής Σχολής, εδώ πέρα μας λέει κάτι πολύ πιο βαθύ. Δεν έχει να κάνει με απλή ανεξαρτησία. Ο φιλόσοφος δεν ρυθμίζει τη ζωή του με βάση τους εξωτερικούς νόμους, αλλά με βάση την αρμονία του εσωτερικού του μέτρου. Έτσι εδώ οι νόμοι του κράτους μπορεί να καταργηθούν. Αν οι νόμοι του κράτους λοιπόν καταργηθούν, ο φιλόσοφος δεν πρόκειται να αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο θα ζει τη ζωή του, γιατί ο αληθινός νόμος του, με κεφαλαίο νη, βρίσκεται εντός του. Το ομοίως βιώσομεν δεν σημαίνει ότι θα ζούμε με τον ίδιο τρόπο ή με ισότητα, αλλά θα ζούμε κατά τον όμοιο τρόπο, με ομοιότητα δηλαδή όσον αφορά την κατανόηση ως προς την ουσία μας, όχι με εξωτερικές ταυτίσεις ή με αυτά που γνωρίζουμε, ας πούμε. Ο όμοιος είναι αυτός που έχει κοινά ή συγγενή γνωρίσματα με κάποιον άλλον. Είναι αυτός που συμμετέχει στο ίδιο είδος τάξεως, αυτό που λέμε στην ίδια συνομοταξία. Δεν έχει να κάνει με την ίδια μορφή, απαραίτητα. Η σύγχρονη διακυβέρνηση, αυτό που λέμε το λεγόμενο, το σύγχρονο κράτος, τέλος πάντων, είναι κάτι το οποίο προέκυψε από την εποχή του διαφωτισμού και μετά. Αλλά είναι ένα προϊόν της Δυτικής Ευρώπης. Λειτουργεί μέσω νόμων οι οποίοι επιβάλλονται για να ρυθμίσουν την ανισορροπία των ενστίνκτων και των επιθυμιών των ανθρώπων. Και αυτό γίνεται πρώτα γιατί η πλειονότητα των ανθρώπων δεν είναι ικανή να κυβερνάται από τον εαυτό της μέσω της αυτογνωσίας και της αυτοπειθαρχίας και της υψηλής συνείδησης, και δεύτερον γιατί αν η πλειοψηφία των ανθρώπων είχε φιλοσοφική παιδεία και ήταν ικανή να κυβερνάται από τον εαυτό της, οι ίδιες οι δομές της εξουσίας θα έτριζαν και τα κατέρεα. Η φιλοσοφική παιδεία, όπως θα την εννοούσε ο Πλάτωνας ή ο Ηράκλειτος ή ο Αρίστιπος, είναι η τάξη μιας διαμορφωμένης ψυχής που τελικά φτάνει σε αυτό το σημείο να καθρεφτίζεται στην ίδια την κοινωνία. Και εκεί οι νόμοι δεν είναι πλέον εντολές, είναι ένα καθρέφτισμα της ίδιας φύσης των όντων. Η δικαιοσύνη δηλαδή σε μια φιλοσοφική πολιτεία είναι κάτι το οποίο θα καλλιεργείται από την παιδική ηλικία και δεν θα είναι κάτι το οποίο επιβάλλεται, αλλά θα είναι κάτι το οποίο εκφράζεται από τη σωστή παιδεία. Και αυτή ακριβώς ήταν η ελληνική έννοια της παιδείας. Η ελευθερία του ενός δεν συγκρούεται με την ελευθερία του άλλου, γιατί εκεί προϋποθέτει τη γνώση της ουσίας του εαυτού. Τη γνώση δηλαδή του πώς λειτουργεί η ψυχοσύνθεση του ανθρώπου και το πώς επιτυγχάνονται οι αρετές, όπως η εγκράτεια, η αταραξία, η σοφροσύνη κτλ. Όλα αυτά, για όλες τις αρετές, υπάρχουν συνταγές. Και κάθε σχολή φιλοσοφίας ήταν και μια σειρά μεθόδων ως προς την επίτευξη ποιου πράγματος? Της ευδαιμονίας και της πνευματικής ελευθερίας. Τώρα, μια σχολή σκέψης μπορεί να λειτουργήσει για κάποιον άνθρωπο και για κάποιον άλλον όχι. Για παράδειγμα, εγώ μάλλον είμαι πιο Πυθαγόριος και πιο Πλατωνικός, αλλά ένας πολύ καλός μου φίλος είναι πιο Επικούριος. Τι γίνεται όμως στο τέλος?
στο τέλος συνεννοούμαστε πλήρως, στο 100% μάλιστα. Μπορούμε να έχουμε κάποιες διαφορετικές προσεγγίσεις κάποιων πραγμάτων, αλλά συνεννοούμαστε. Και αυτή είναι η δύναμη της πραγματικής φιλοσοφίας. Σε μια λοιπόν φιλοσοφική πολιτεία η ελευθερία δεν είναι ένα δικαίωμα. Είναι επαυξημένη συνείδηση. Το όριο της ελευθερίας του ενός είναι το μέτρο της επίγνωσης του άλλου. Και εκεί που πάβει η συνείδηση είναι και εκεί που αρχίζει η ανάγκη για νόμο. Με μικρό νη αυτός ο νόμος. Γι' αυτό και ο φιλόσοφος δεν έχει ανάγκη από εξωτερικούς περιορισμούς. Ο εσωτερικός του νόμος με κεφαλαίο νη, που αντιστοιχεί με την κατανόηση του λόγου με κεφαλαίο λάμδα, είναι το όριό του. Ζει ομοίως, γιατί η εφταξία δεν εξαρτάται από επιβολή, εξαρτάται από την ίδια του την αυτορύθμιση. Τώρα, πολιτεία στο ατομικό επίπεδο είναι το να έχεις μέσα σου την πόλη, δηλαδή την ορθή σχέση των μερών της ψυχής σου και του νου σου. Πολιτεία σημαίνει πόλος, παλμός, πάλι, πολυπλοκότητα. Είναι η ρίζα πι λάμδα. Το να έχεις φτιάξει δηλαδή τη δική σου πολιτεία μέσα στον δικό σου εαυτό, σημαίνει ότι το ήθος προϋπάρχει τελικά του νόμου. Άρα η ουσία δεν είναι αν υπάρχουν νόμοι εκεί έξω, είναι το ποιος χρειάζεται. Όταν οι άνθρωποι δεν έχουν γίνει ακόμη πολίτες της ψυχής τους, χρειάζονται και τους νόμους για να τους συγκρατούν. Όταν όμως ο άνθρωπος έχει γίνει φιλόσοφος, ο νόμος με κεφαλαίο νη και όχι με μικρό νη, δηλαδή οι κρατικοί συγχρονιτεσμοί που εξηγούν και στο βιβλίο μου αυτή τη διαφορά, νόμος με κεφαλαίο νη και νόμος με μικρό νη, ο νόμος με κεφαλαίο νη γίνεται η φύση του ίδιου του ανθρώπου και τότε η πολιτεία του είναι έμψυχη, όχι κάτι το θεσμικό. Ο Γκουρτζίεφ, λέγοντας ότι ο άνθρωπος είναι λεγεώνα, χρησιμοποιώντας εδώ τη βιβλική αναφορά για τους δαίμονες με τη χριστιανική φυσικά έννοια και όχι με την αμιγώς ελληνική, μιας και η αμιγώς ελληνική έννοια της λέξης δαίμον σημαίνει ακριβώς το αντίστροφο, αντιστοιχεί με το να βρει ο άνθρωπος αυτό το κοινό στοιχείο ανάμεσα στην πολυπλοκότητα και όλο αυτό το πράγμα, όλη η διδασκαλία του Γκουρτζίεφ στην ουσία έρχεται να επιβεβαιώσει αυτή την ελληνική διαπίστωση της διαίρεσης και της αποκοπής από τον ίδιο τον ανθρώπινο ψυχισμό. Η πολλαπλότητα, τα πολλά. Η λεγεώνα δηλαδή είναι οι πολλές και αντιφατικές και αυτόνομες υποπροσωπικότητες, τα πολλά εγώ, τα πολλά προσωπία που κυριαρχούν στον σύγχρονο άνθρωπο, που μπορεί να είναι τη μία στιγμή έτσι και την άλλη στιγμή έτσι, τη μία στιγμή να βρίζει στον δρόμο και την άλλη να είναι γλυκός σε κάποιον άλλον άνθρωπο. Όλα αυτά δείχνουν αστάθεια. Ο άνθρωπος ζει αυτό που μυθολογικά έχει εκφραστεί με τον τεμαχισμό του Διονύσου από τους Τιτάνες. Είναι δηλαδή μια συλλογή ασύνδετων αντιδράσεων, ενστίνκτων και επιθυμιών που δεν υπάρχει πουθενά μια κεντρική βούληση. Και αυτό αντιστοιχεί σε αυτή την κατάσταση της σύγχυσης και της πολλαπλότητας μέσα σε όλα τα αισθητά. Το ζητούμενο ένα. Η διδασκαλία του Γκουρτζίεφ, η τέταρτη οδός, αποσκοπεί στην επίτευξη ενός πραγματικού ενιαίου εαυτού. Ενός κεντρικού εγώ, το οποίο θα έρθει και θα ενοποιήσει τα διαιρεμένα μέρη της ψυχής και του σώματος, ώστε ο Διόνυσος να αναστηθεί. Τώρα,
ομοιότητες με μετέπειτα παραδόσεις μάλλον είναι τυχαίες. Με τη διαφορά ότι οι μετέπειτα παραδόσεις επικεντρώνονται σε κάποιον αυτόν και αυτό αποσπά τον άνθρωπο από το να δει πραγματικά μέσα του το τι γίνεται και να στραφεί και πάλι προς τα έξω, κάπου αλλού, σε κάποιον άλλο. Ποιος είναι ο άλλος? Εμείς δεν θα σώσουμε τον εαυτό μας? Εμείς δεν πρέπει να καταβάλουμε μια κάποια προσπάθεια για να φτάσουμε σε ένα τέτοιο σημείο ευδαιμονίας? Αυτή η κατάσταση της πραγματικής ύπαρξης, το είναι, το «ή» που ήταν γραμμένο στο ναό των Δελφών, είναι η ίδια η επιστροφή στο ένα. Είναι η ίδια η επιστροφή στην αληθινή ενιαία ουσία του ανθρώπου, ο οποίος βρίσκεται σε απόλυτη αρμονία πλέον με τα πάντα γύρω του. Και αυτός είναι ο κόσμιος άνθρωπος, αυτός είναι ο κοσμικός άνθρωπος. Η λέξη κόσμος προέρχεται από το κοσμαίο κοσμό, που σημαίνει τακτοποιώ, τιμώ, κοσμαίο εαυτόν. Διαθέτω δηλαδή την ικανότητα να κυβερνώ, να διοικώ και να διευθύνω τον ίδιο μου τον εαυτό. Δηλαδή, τι να έχω? Εσωτερική ενότητα, η οποία είναι εντελώς απαραίτητη προϋπόθεση για μια αληθινή συνείδηση και για να ζεις πραγματικά ελεύθερα. Αν δεν ζεις εδώ πραγματικά ελεύθερα, πώς θα ζήσεις πραγματικά ελεύθερα σε μια μετέπειτα ζωή, ας πούμε, για να θίξουμε το άλλο πράγμα της σωτηρίας? Σώσου εδώ. Αν σωθείς εδώ, θα σωθείς και μετέπειτα. Επομένως, το ζητούμενο, είτε στον Πλάτωνα, είτε τον Πυθαγόρα, είτε τον Ηράκλειτο, είτε τον Επίκουρο κτλ., είτε στο σύγχρονο κόσμο, με πιο ψυχολογικούς όρους, ας πούμε, με τους όρους του Γκουρτζίεφ ή με τους όρους του Καρλ Ιούγκ, ο οποίος μίλησε πάρα πολύ ελληνική μυθολογία και ελληνική γραμματεία, είναι η ενοποίηση των πολλών. Τα αισθητά, τα εγωνήματα, ας πούμε, υπό την καθοδήγηση του ενός, που είναι η ιδέα, ο λόγος. Ο Αριστοτέλης στα Ηθικά Νικομάχια αναφέρει ότι οι Πυθαγόροι έλεγαν ότι το κακό είναι άπειρο, ενώ το αγαθόν και το κάλος είναι πέρας. Δηλαδή το κακό προκύπτει μέσα στην πολλαπλότητα και στο διαχωρισμό, ενώ το κάλος και το αγαθόν βρίσκονται μέσα σε μια απόλυτα συγκεκριμένη μαθηματική θέση, η οποία προσεγγίζεται μόνο μέσω της αρμονίας. Η λέξη αρμονία, από το ρήμα αρμόζω, συνδέω, συναρμόζω, προσαρμόζω, και τη λέξη αρμός. Η ετυμολογία της αρμονίας υποδηλώνει την ίδια την ιδέα της σύνδεσης, δηλαδή, της συναρμογής, σωστής αναλογίας. Αρμός, από την άλλη, είναι το σημείο στο οποίο εφάπτονται δύο ή περισσότερες επιφάνειες. Δηλαδή, είναι το ίδιο το κενό, είναι η σχισμή που δημιουργείται μεταξύ δύο επιφανειών, οι οποίες έχουν συνενωθεί, και το κενό είναι ο νους εν προκειμένου. Δηλαδή, είναι αυτό που κρύβεται πίσω από το θόρυβο των ανεξέλεγκτων σκέψεων, των παρορμήσεων, των ανεξέλεγκτων συναισθημάτων, των επιθυμιών. Είναι αυτός ο παρατηρητής, αυτός ο οποίος είναι ικανός να παρατηρήσει και να αρχίσει να ταξινομεί τα πράγματα. Φυσικά, η αρμονία συνδέεται επίσης και με το ρήμα αραρίσκω, που σημαίνει συνδέω, εφαρμόζω, καθώς επίσης και με το αριθμός, το άρτιος, την αρετή, το άριστος και ίσως ο Άρης. Γιατί, όπως λέει και ο Πλάτωνας, το να νικάς τον εαυτό σου είναι η λαμπρότερη από όλες τις μάχες, μόνο που αυτή τη μάχη ελάχιστοι άνθρωποι την κατακτούν. Δηλαδή πρέπει να μπει σε μια διαδικασία να αντιμετωπίσει τον ίδιο στον εαυτό.
για να γίνεις καλύτερος, έτσι. Οι Έλληνες είχαν μια πολύ πιο διαφορετική αντίληψη για αυτό το οποίο λέμε μουσική σήμερα. Η μουσική προέρχεται από το ρήμα μαωμό, που σημαίνει επινώ, ψάχνω κάτι, ζητώ κάτι πνευματικά και συνδέεται με αυτό, με την πνευματική αναζήτηση και με την εφεύρεση και με τη δημιουργική φαντασία. Τι είναι η μουσική? Η μουσική είναι γεωμετρία εν κινήσει. Αν δείτε μουσικά προγράμματα, αυτό το οποίο σχηματίζεται όταν γράφεις μουσική είναι γεωμετρικά σχήματα. Ό,τι λοιπόν κινείται και στη διαδικασία κίνησης παράγει αρμονία, είναι κίνηση σε τάξη. Και αυτό υπάγεται σε συγκεκριμένους κανόνες, ώστε να δημιουργηθεί αυτή η τάξη. Αλλιώς έχουμε αταξία, έχουμε ένα χάος. Τι έγινε, Μότσαρτ? Τι ήρθες εδώ να μου πεις γεια? Ήρθε ο Μότσαρτ. Έλα να πεις γεια στην κάμερα. Ο Μότσαρτ. Πες γεια. Όπως λοιπόν ο συνθέτης καλείται να περάσει από τα πολλά, από τις πολλές νότες, τις παύσεις, τις τονικότητες, τις κλίμακες, τα διαστήματα, τους ρυθμούς και να παράγει κάτι το οποίο τελικά θα έχει συνοχή, ώστε να μπορούμε να αποκαλέσουμε αυτό το πράγμα σύνθεση, έτσι και ο άνθρωπος καλείται να φτάσει σε ένα τέτοιο σημείο αντίληψης, ώστε να μπορεί να φέρει τον εαυτό του στην τάξη. Και λαμβάνοντας αυτά τα πράγματα υπόψη, πώς θα μπορούσαν να αντιστοιχούν οι κανόνες της μουσικής αρμονίας στην ανθρώπινη ψυχοσύνθεση και πώς ένας άνθρωπος θα μπορούσε να γίνει η απόλυτη σύνθεση, μια συμφωνία δηλαδή. Δουλεύω πάνω σε ένα άλλο βίντεο το οποίο έχει να κάνει με τις ετυμολογίες των μουσών, των ονομάτων των μουσών και εμβαθύνει ακριβώς αυτό το πράγμα. Αλλά έτσι για να κάνουμε μια μικρή εισαγωγή στο θέμα. Αντιστοίχηση κανόνων μουσικής αρμονίας στην ψυχοσύνθεση. Έλα, θες να πας έξω? Ουσιαστικά η μουσική λειτουργεί ως ένα μοντέλο του σύμπαντος και του ψυχισμού μας. Το σύμπαν βρίσκεται σε κίνηση, δημιουργεί γαλαξίες. Η αρμονία λοιπόν επιτυγχάνεται όταν τα πολλά, οι νότες, τα διαστήματα, τα μέρη της ψυχής, έρχονται και δένουν κάτω από έναν κοινό λόγο, που είναι το ένα, ο ρυθμός του εσωτερικού νόμου. Ο μουσικός κανόνας είναι αυτός που έρχεται και φέρνει τα πολλά στη σωστή τους τοποθέτηση, τα οποία ισοδυναμούν στο ανθρώπινο επίπεδο στη σωστή ψυχοσύνθεση, που είναι αυτή η σύνδεση με τον ενιαίο εαυτό. Και ποιο είναι το αποτέλεσμα εδώ? Είναι η σύνθεση. Οι νότες, τα διαστήματα, όλη αυτή η πολλαπλότητα είναι όλα αυτά που δημιουργούνται από τα ίδια τα μέρη της ψυχής. Έχουμε το λογιστικό, το θυμοειδές και το επιθυμητικό. Οι βασικές συγχορδίες αποτελούνται επίσης από 3 νότες. Και από τις βασικές αυτές συγχορδίες των 3 νοτών έχουμε πάρα πολλές προεκτάσεις και από εκεί προκύπτουν ένα σωρό κλίμακες και συγχορδίες κτλ. Η σωστή αναλογία λοιπόν μεταξύ του λογισμικού και του θυμοειδούς και του επιθυμητικού φέρνει την εσωτερική δικαιοσύνη. Ο ρυθμός, η κίνηση σε τάξη δίνει στο ανθρώπινο επίπεδο την ηθική κίνηση, δηλαδή αυτό που θα οδηγήσει στην ηθική πράξη, η οποία έχει να κάνει με συνέπεια και μέτρο. Και αυτό οδηγεί στην αυτορύθμιση, δηλαδή τον εσωτερικό νόμο, όπου είναι ο εσωτερικός μετρονόμος, αν θέλετε. Μέτρον που σημαίνει το τόσο, όσο πρέπει, όπου πρέπει, όταν πρέπει, αναλόγως με την περίσταση, συν νόμος, όπου νόμος σημαίνει διαμοιρασμός. Το να διαμοιράζεται αυτό το τόσο όσο πρέπει, όταν πρέπει, όπου πρέπει, στην ίδια τη ροή της ζωής. Και αυτό παίρνει αυτό που λέμε την αιτία και το αποτέλεσμα. Η τονικότητα
ας πούμε, και η κλίμακα επάνω στην οποία είναι δομημένη η μουσική σύνθεση αντιστοιχεί στο θεμελιώδη νόμο της σύνθεσης, που είναι ο ίδιος ο κοσμικός λόγος του Ηρακλήτου και ο φυσικός νόμος. Η ύψιστη αρχή, αν θέλετε. Το πεδίο ενότητας από όπου ξεκινάνε τα πάντα. Το να ζει σύμφωνα με το λόγο λοιπόν και το φυσικό νόμο είναι το ζήν κατά φύση. Και εκεί βρίσκεται και η επαφή μας με τον εσωτερικό μας μετρονόμο. Οι σχέσεις μεταξύ των συγνωτήτων, δηλαδή η συμφωνία ή η αντίθεση, η ασυμφωνία, είναι η σχέση μεταξύ του πάθους και του λόγου. Δηλαδή, ο έλεγχος των παθών, που αυτό βασίζεται πάνω στην κατανόηση του πώς λειτουργεί η ψυχοσύνθεσή σου, μέσω των διαφορετικών σχολών φιλοσοφίας που έλεγα πριν, που τελικά φέρνει ως αποτέλεσμα την αταραξία και την εγκράτεια. Και το μέτρο και η αναλογία είναι αυτός ο μαθηματικός κανόνας, ο οποίος θα αρχίσει να σε πηγαίνει προς τα εκεί, είναι το μέσον. Πώς ο άνθρωπος γίνεται η απόλυτη σύνθεση, δηλαδή συμφωνία? Ο άνθρωπος γίνεται η απόλυτη σύνθεση, μια συμφωνία δηλαδή, όταν επιτύχει την ενοποίηση των διαιρεμένων του μερών, της Λεγεώνας του Γκουρτζίεφ ή του τεμαχισμένου Διονύσου, υπό την καθοδήγηση του λόγου. Και η διαδικασία αυτή αντιστοιχεί ακριβώς στη διαδικασία που ακολουθεί ο συνθέτης για να μετατρέψει το χάος όλων των μεμονωμένων ήχων, όλων αυτών τον πανικό, σε έναν κόσμο που έχει τάξη, και εκεί μέσα σε αυτήν την τάξη θα αρχίσει να στολίζει με διαφορετικές συνορχιστρώσεις και να φτιάχνει πράγματα και θαύματα. Η πρώτη κίνηση λοιπόν είναι αυτός ο εσωτερικός αγώνας, για τον οποίο μιλάει ο Πλάτωνας, είναι η νίκη αυτή του εσωτερικού Άρη μέσα μας, και η αναγνώριση της διχόνοιας, ότι ο άνθρωπος πρέπει να αναγνωρίσει ότι είναι λεγεώνα, μία μάζα από πολλά εγώ και όχι ένα το οποίο έχει κεντρική βούληση και έχει τον έλεγχο στο πηδάλιο, ας πούμε. Και το μάωμό είναι η εφαρμογή του. Είναι το να θέτεις ερωτήσεις, να αναζητάς. Είναι το να ζητάς την ουσία των πραγμάτων, το να ψάχνεις να βρεις αυτό το εσωτερικό μέτρο. Αυτή η αναζήτηση απαιτεί ένα κάποιο επίπεδο αυτεπίγνωσης και συνείδησης. Ο λόγος τώρα, το λογιστικό μέρος της ψυχής, πρέπει σιγά σιγά να αποκτήσει τον έλεγχο και να αρχίσει να συναρμόζει τα υπόλοιπα μέρη, το θυμοειδές και το επιθυμητικό, ώστε να δρουν σε συνεργασία και τελικά να μην λειτουργούν σε σύγκρουση. Και ο σύγχρονος άνθρωπος λειτουργεί συνήθως σε σύγκρουση. Όταν γίνουν όλα αυτά, εγκαθιδρύεται ο εσωτερικός νόμος και η αρμονία. Και όταν επιτευχθεί η ενοποίηση, ο άνθρωπος γίνεται αυτό, κόσμος, τακτοποιημένος, στολισμένος, διοικούμενος, ήσυχος μέσα του. Και εκεί πλέον έχουμε μια συμφωνία. Η ψυχή φτάνει σε μια κατάσταση όπου συμφωνούν όλα, δηλαδή ακούγονται όλα μαζί αρμονικά, όλα τα μέρη της. Και τότε η ηθική πράξη είναι κάτι το οποίο πηγάζει φυσικά, χωρίς εσωτερική σύγκρουση ή χωρίς να σε εξαναγκάζει κάποιος εξωτερικά. Και εδώ έχουμε το πέρας του καλού, αυτό που έλεγαν οι Πυθαγόροι. Το αγαθόν και το κάλος είναι πέρας, δηλαδή είναι συγκεκριμένο όριο, είναι συγκεκριμένος ορισμός, είναι μια συγκεκριμένη μορφή. Και η συμφωνία έρχεται και δένει αυτό το πράγμα και είναι η τελειότητα που βγαίνει κάτω
από το να αρχίσεις να ελέγχεις όλο και περισσότερο την άπειρη πολυπλοκότητα μέσα σου, που αντιστοιχεί στην απειρότητα του κακού, αυτό που λέμε. Ποια από τα πράγματα που κάνω είναι δικά μου και ποια όχι, και ποια πρέπει να αποβάλω. Ένα συνεχές φίλτρο του εαυτού, ώστε να φέρουμε τον εαυτό μας σε συγκεκριμένες μαθηματικές αναλογίες, στην ουσία, που είναι η αρμονία. Ποιος δεν θέλει να είναι αρμονικός? Η έμψυχη πολιτεία, δηλαδή, είναι όταν ο άνθρωπος έχει αποκτήσει αυτή την ορθή σχέση των μερών της ψυχής. Και ο εσωτερικός του νόμος, με κεφαλαίο νη, είναι πλέον η φύση του. Και εδώ έρχεται και επιβεβαιώνεται το ρητό του Αρίστιππου. Εάν οι νόμοι καταργηθούν, ομοίως βιώσομεν. Και γιατί η τάξη αυτών των ανθρώπων δεν είναι πλέον θεσμική, είναι έμψυχη. Ο συμφωνικός άνθρωπος, δηλαδή, είναι αυτός που εφαρμόζει τους κανόνες της κοσμικής γεωμετρίας, του λόγου, στον ίδιο τον ψυχισμό. Μετατρέποντας, δηλαδή, έτσι τον εαυτό του από το χάος σε κόσμο. Το λάμδα ως γεωμετρία του λόγου και της ενοποίησης. Η ανάλυση του γράμματος λάμδα, έτσι όπως θα την εξηγήσω τώρα, δεν την έχω δει πουθενά, αλλά είναι ένα πολύ ωραίο σύμβολο της πορείας από τα ίδια τα πολλά προς το ένα. Είναι εντελώς πυθαγόριο και πλατωνικό. Τα δύο κάτω άκρα του γράμματος είναι τα πολλά, είναι ο διεισμός. Και ας πούμε ότι συμβολίζουν την πολλαπλότητα των φαινομένων, δηλαδή τις αντιφατικές δυνάμεις της ψυχής, την λεγεώνα του Γκορτζίεφ και τον εξωτερικό κόσμο των αισθήσεων, των κοινωνικών προγραμματισμών μας, των παθών μας, της λάθος λογικής μας. Αυτή είναι η κατάσταση της διαίρεσης του ανθρώπου. Η σύγκληση στην κορυφή, προς το πάνω μέρος του γράμματος, είναι το ένα, είναι η ενότητα και συμβολίζει την κατανόηση του λόγου. Το κεντρικό ισορροπημένο εγώ, την ουσία και το μέτρο που επιτυχάνεται μέσω της γνώσης του όλου και των δύο σκελών του γράμματος, δηλαδή, από κάτω μέχρι πάνω. Είναι το σημείο όπου τα δύο κάτω σκέλη, η πολυπλοκότητα, συγκλίνουν σε μια κοινή αρχή. Και ποια είναι η διαδικασία για να γίνει όλο αυτό το πράγμα? Είναι η διαλεκτική. Είναι η πορεία από τη βάση προς την κορυφή, μέσω του φιλτραρίσματος και των συνεχών ερωτήσεων, ώστε να μπορέσουμε να οδηγηθούμε σε μια κάθαρση για τον εαυτό μας. Να αφαιρέσουμε τα περιττά, αυτά τα οποία είναι εμφυτευμένα μέσα μας από την ίδια την κοινωνία, από λάθη που έχουμε κάνει, από ανισορροπίες στα δικά μας συναισθήματα κτλ. Αυτή είναι η πορεία του μουσικού, η οποία και ο μουσικός φιλτράρει τα πάντα, μαθαίνει, προσπαθεί να καταλάβει που κάνει λάθη, παρατηρεί το σώμα του, παρατηρεί τι κάνει. Η ίδια διαδικασία αυτή είναι η διαδικασία της φιλοσοφίας ως αγωγή. Αυτή είναι η παιδεία. Ο γιατρός τι μας δίνει? Αγωγή δεν μας δίνει για να μας θεραπεύσει? Την ίδια αγωγή για θεραπεία μας τη δίνει και η φιλοσοφία. Με τη συνεχή ερώτηση του τι είναι αληθινά δικό μου, ο άνθρωπος αρχίζει να διαχωρίζει την ουσία του από όλες τις εξωτερικές προσμίξεις, από τους προγραμματισμούς, τα τραύματα, τα κοινωνικά, λογισμικά, όλα που εγκαθιδρύονται μέσα μας από την παιδική μας κιόλα ηλικία. Ο μύθος του Προκρούστη. Η κοινωνική τεμαχιστική εξουσία. Η ιστορία του Προκρούστη και του Θησέα είναι ένας από τους λάθους που έπρεπε να ολοκληρώσει ο Θησέας στο ταξίδι του από την Τριζίνα στην Αθήνα, προκειμένου να αποδείξει την αξία του. Ο Προκρούστης τώρα, το οποίο το όνομα σημαίνει κυριολεκτικά αυτός που τεντώνει, που χτυπάει, που πλήττει, κρούω έτσι, χτυπάω δυνατά κάτι. Ήταν ένας διάσημος νηφής, ο οποίος ζούσε στην περιοχή της Ελευσίνας. Ελευσίνα, όχι τυχαίο, ήταν στο Χαϊδάρι, πάνω στην Ιερά Οδό. Αυτό συμβολίζει κάτι, έτσι. Ελευσίνα, Ιερά Οδός και ληστής, ακριβώς επάνω στην Ιερά Οδό.
Ο Προκρούστης λοιπόν παγίδευε τους οδηπόρους, προσφέροντάς τους φιλοξενία και ένα κρεβάτι για να κοιμηθούν. Το κρεβάτι αυτό ήταν φυσικά αρκετά ιδιαίτερο ως κρεβάτι, γιατί αν ο φιλοξενούμενος ήταν κοντός, πιο κοντός από το κρεβάτι, ο Προκρούστης τον τέντωνε και τον τραβούσε για να φτάσει στο μήκος του κρεβατιού. Αν ο φιλοξενούμενος ήταν, και αν θυμάμαι καλά, ήταν και σιδερένιο κρεβάτι, που δείχνει σκληρότητα. Αν ο φιλοξενούμενος ήταν πιο μακρύς από το κρεβάτι, ο Προκρούστης του έκοβε τα άκρα, του έγρευε τα πόδια, τα χέρια, το κεφάλι, για να χωρέσει ακριβώς, να έρθει εκεί που πρέπει να έρθει. Με αυτόν τον τρόπο κανένας άνθρωπος δεν ταιριάζει ποτέ φυσικά στο κρεβάτι και αυτό συμβολίζει έναν άκαμπτο δολοφονικό, γιατί τους σκότωνε, καταστρεπτικό πρωτότυπο ομογενοποίησης της συνείδησης των ανθρώπων κάτω από μια κακή ληστρική μορφή εξουσίας. Και το κρεβάτι και ο ύπνος φυσικά συμβολίζουν ακριβώς αυτό το πνευματικό ύπνο, την ασυνειδησία στην οποία παγίδα πέφτουν οι περισσότεροι άνθρωποι και τελικά δεν φτάνουν ποτέ στην αυτογνωσία. Βρίσκονται, θυμηθείτε πάλι, στην Ιερά Οδό απάνω. Η αντιμετώπιση από τον Θησέα. Ο Θησέας που ταξίδευε για να συναντήσει τον πατέρα του, τον Αιγαία, τον βασιλιά, έφτασε σε μια φάση που έπρεπε να αντιμετωπίσει τον Προκρούστη. Ο Θησέας λοιπόν δέχτηκε την πρόσκληση του ληστή και όταν ο Προκρούστης επιχείρησε να εφαρμόσει όλο αυτό την τεχνική του, ας πούμε, ο Θησέας τον ακινητοποίησε και τον ανάγκασε τελικά να ξαπλώσει αυτός στο κρεβάτι και ο Προκρούστης τελικά δεν χωρούσε ούτε αυτό στο δικό του κρεβάτι. Ο Θησέας λοιπόν νίκησε τον Προκρούστη, που τους ανάγκασε τους πάντες να χωρούν στο δικό τους κρεβάτι, με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, εφαρμόζοντας απάνω στο ληστή την τιμωρία που εκείνος εφάρμοζε στους άλλους. Δηλαδή, τον πλήρωσε με το δικό του νόμισμα. Ο Θησέας μετά, αφού νίκησε τον Προκρούστη, απελευθέρωσε την πόλη από το φόβο και εξασφάλισε την ασφαλή διέλευση του δρόμου προς την Αθήνα και προς την Ελευσίνα. Στην ελληνική μυθολογία, ο Προκρούστης λέγεται αλλιώς και Δαμάστης, που και πάλι το Δαμάστης είναι από το ρήμα δαμάζω, που σημαίνει υποτάσσω, τυθασεύω, καθυποτάσσω, κυριεύω, εξουσιάζω, για παράδειγμα, άγρια ζώα. Αλλά στη συγκεκριμένη περίπτωση έχει να κάνει με συνειδήσεις. Συνειδήσεις οι οποίες δεν έχουν περάσει στην αυτογνωσία και σημαίνει δηλαδή την επιβολή ελέγχου και εξουσίας. Τη φύση δηλαδή του εξουσιαστή, ο οποίος επιβάλλει το μονοδιάστατο πρότυπό του. Επίσης ο Προκρούστης ήταν ο πατέρας του Σύνη, του Πιτιοκάμπτη, που είναι άλλος κακοποιός, του οποίου το όνομα σημαίνει ο καταστρεπτικός, από το ρήμα σύνο που σημαίνει καταστρέφω, και από εκεί προέρχεται και η αγγλική λέξη συν. Η ετυμολογία τώρα του ονόματος Θησέας δεν είναι 100% εξακριβωμένη, αλλά συνδέεται πιθανώς με τη λέξη θύσης, που σημαίνει θέση, τοποθέτηση ή θέσεις, αναλόγως με τη διάλεκτο, και το ρήμα τίθιμη, που σημαίνει θέτω. Δηλαδή, έρχομαι μέσα στο λάμδα του λόγου και θέτω τον εαυτό μου σε μία θέση, ώστε να μπορώ να καταλάβω προς τα πού πρέπει να πάω. Θέτω τον εαυτό μου. Κάποιες πηγές από ό,τι διάβασα υποστηρίζουν ότι η ονομασία μπορεί να προέρχεται και από τη λέξη θησαυρός ή τη λέξη θέο, που σημαίνει τρέχω, και τη λέξη έτος, που έχει να κάνει με τον χρόνο. Κάτι που ίσως υποδεικνύει ότι το όνομά του μπορεί να σημαίνει και αυτός που τρέχει για να βρει θησαυρούς ή αυτός που διασχίζει το χρόνο. Από όλες αυτές τις διαφορετικές θεωρίες μπορούμε να καταλήξουμε άνετα στο συμπέρασμα ότι το όνομα του Θησέα είτε προέρχεται από τη λέξη θέση, είτε από τη λέξη θησαυρός, είτε από τη λέξη θέο, έχει να κάνει με τις ενέργειες και τα κατορθώματά του. Και ο θησαυρός εν προκειμένου δεν είναι τίποτα άλλο από την επαυξημένη συνείδηση, εφόσον βρίσκεται επάνω στην Ιερά Οδό. Και
Η Ιερά Οδός είναι αυτό που λέμε το μονοπάτι του Ηρακλή. Το σταυροδρόμι μεταξύ της αρετής και της κακίας, το σταυροδρόμι του ήρωα. Φιλοσοφική σημασία του μύθου του Προκρούστη. Ο Προκρούστης δηλαδή είναι εκείνος που διαμορφώνει, που πλήττει την πραγματικότητα ή έναν άνθρωπο με τη βία ώστε να τον επεκτείνει, να τον τεντώσει και να τον προσαρμόσει σε ένα, ή να τον κόψει, έτσι, σε ένα προκαθαρισμένο άκαμπτο πλαίσιο, το κρεβάτι, το κρεβάτι, το σύστημα και τον εξωτερικό νόμο για τον οποίο μιλάγαμε πριν. Ο μύθος του Προκρούστη στον τρόπο λειτουργίας του σύγχρονου κράτους και της διακυβέρνησης είναι μια πανίσχυρη κριτική απέναντι στην ομογενοποίηση την οποία επιθυμεί αυτός ο τρόπος διακυβέρνησης, ο σύγχρονος. Το σύστημα εξουσίας, δηλαδή, το σύγχρονο κράτος, λειτουργεί ως ο Προκρούστης, ο οποίος έχει ένα σταθερό πλαίσιο, το πλαίσιο του νόμου, της υπακοής, του καταναλωτή, του ψηφοφόρου, όπου ισοπεδώνει τους πάντες, και αυτό το πλαίσιο είναι ένα άκαμπτο πλαίσιο, το οποίο είναι εντελώς αδιάφορο προς την ατομική φύση του κάθε ανθρώπου. Και αντί το πλαίσιο να έρχεται και να προσαρμόζεται στη μοναδική φύση του ανθρώπου, σύμφωνα με τη φιλοσοφική πολιτεία, ας πούμε, όπου ο νόμος είναι καθρέφτισμα της φύσης των πραγμάτων, το κράτος έρχεται και τεμαχίζει ή παραμορφώνει τον άνθρωπο για να χωρέσει σε ένα προκαθορισμένο κοινωνικοπολιτικό μοντέλο. Αν ο άνθρωπος λοιπόν περισσεύει και έχει ανεξάρτητη σκέψη και εσωτερικό νόμο, τεμαχίζεται, περιορίζεται, ελέγχεται ή και περιθωριοποιείται ακόμα. Αν ο άνθρωπος υπολείπεται και δεν έχει αναπτύξει την ελεύθερη του βούληση και ζει ασυνείδητα, είναι τελικά ένας παθητικός δέκτης, ο οποίος παραμορφώνεται, επεκτείνεται και του εμφυσώνται τεχνητές ανάγκες και φόβοι και επιθυμίες. Ο σκοπός του Προκρούστη, εδώ, δηλαδή της εξωτερικής εξουσίας, είναι να διατηρήσει την πολυπλοκότητα και την ανισορροπία στον άνθρωπο, ώστε να χρειάζεται, να βρίσκεται σε ένα φαύλο κύκλο και να χρειάζεται αυτόν τον εξωτερικό νόμο και τον εξαναγκασμό για να λειτουργήσει. Ο φιλόσοφος ως ενότητα. Ο φιλόσοφος είναι ο άνθρωπος της αρμονίας. Είναι ο άνθρωπος της αρμονίας και της συμφωνίας, ο οποίος αρνείται να ξαπλώσει το κρεβάτι του Προκρούστη. Και τι έχει καταφέρει? Έχει καταφέρει να ενοποιήσει τα διαιρημένα του μέρη. Να φτάσει στο λάμδα στην κορυφή, να διαχωρίσει τον δικό του αληθινό λόγο με κεφαλαίο λάμδα από τους εξωτερικούς προγραμματισμούς. Και με αυτόν τον τρόπο ο φιλόσοφος είναι αυτοκυβερνόμενος και ζει ομοίως. Όχι επειδή ακολουθεί εξωτερικούς νόμους, αλλά επειδή ο εσωτερικός του νόμος είναι η ακριβής γεωμετρική αρμονία που το ίδιο το σύστημα προσπαθεί να καταστρέψει και να ελέγξει, να την υποτάξει. Γι' αυτό τόσοι άνθρωποι στις μέρες μας πάσχουν από κατάθλιψη και είναι δυστυχισμένοι, νευριασμένοι, ψυχοπλακωμένοι, γιατί ο ίδιος ο πολιτισμός τους έχει τεμαχίσει για να τους χωρέσει το κρεβάτι, αυτό το κρεβάτι το προκρούστιο, αφού πρώτα έχει καταφέρει να τους καλοπιάσει και να τους βάλει για ύπνο από την παιδική τους ηλικία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας.